Εμπνέομαι από διαφορετικά πεδία. Θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο να διαλέξω μία ή έναν καλλιτέχνη. Σίγουρα αντλώ έμπνευση από τη ζωγραφική και κυρίως την αφαιρετική. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ και ο κινηματογράφος και η λογοτεχνία. Αυτά τα έργα είναι ξυλομπογιές σε χαρτί. Δημιουργώ λοιπόν ένα μοτίβο σε ένα μικρό τετράδιο, σημαίνοντας πάντα την ημερομηνία και στη συνέχεια τα μεταφέρω σε κλίμακα και αντιγράφω το ίδιο μοτίβο. Ο τίτλος είναι αφιερωμένος στη μέρα που δημιουργήθηκε το μοτίβο, γιατί για μένα είναι σαν κάποιο είδους οπτικό ημερολόγιο. Επειδή είναι πάρα πολύ χρονοβόρα διαδικασία, στην αρχή κάνω το πλέγμα, τον κάναβο, ο οποίος στο τέλος, όταν γεμίζει το χαρτί και το μοτίβο, είναι αόρατος, οπότε μου αρέσει πολύ και αυτή η δυτή φύση του κανάβου, το ότι είναι εκεί αλλά ταυτόχρονα δεν είναι. Έχουν πάρα πολύ σχέση επίσης με τη μουσική, γιατί χρειάζονται ρυθμό για να παραχθούν και με ενδιαφέρει πολύ η συσχέτιση με τη μουσική, γιατί φτάνουν στον παραλήπτη αυτά τα έργα με έναν τρόπο πολύ αθώο, που έχει να κάνει μόνο με τη σύνθεση γεωμετρικών σχημάτων κυρίως και το χρώμα. Αγαπημένα μου αντικείμενα από το μουσείο είναι από τη συλλογή κυκλαδικής τέχνης οι φιάλες, γιατί μου αρέσει πολύ να παρατηρώ τη σχέση και να φαντάζομαι τη σχέση που είχαν τα σώματα των ανθρώπων με αυτά τα δοχεία, τα οποία ήταν για καθημερινή χρήση, όπως και με τα εργαλεία.